Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Εδώ είμαστε λοιπόν και σήμερα και αυτό το απόγευμα και στο πρώτο μέρος της εκπομπής θα κινηθούμε σε προεκλογικούς ρυθμούς. Θα πάμε λίγο πιο ψηλά, θα ασχοληθούμε με τις ευρωεκλογές. Πολλά είναι τα μηνύματα τα οποία διαχέονται, είτε είναι πολιτικά, είτε είναι ζητήματα που αφορούν την αλλαγή των συσχετισμών στην Ευρώπη, με ό,τι αυτό συνεπάγεται προς όφελος της πατρίδας μας ή όχι. Η προσπάθεια η οποία καταβάλουν στο τσουμολό τους, μπορώ να πω, υποψήφιοι ευρωβουλευτές και τα διακυβεύματα, όπως συνηθίζουμε να λέμε, της εκλογικής αυτής διαδικασίας για την Ευρωβουλή. Ένα μεγάλο θέμα που, αν το θέλετε, προσπαθούμε να το προσεγγίσουμε, αν και κυρίως υπάρχουν κόμματα και παρατάξεις που προσπαθούν να δώσουν διαφορετικά μηνύματα, προσπαθούν να δώσουν τα δικά τους μηνύματα και σε κάποιες περιπτώσεις είναι εύλογο για το αν τελικά αυτές οι ευρωεκλογές είναι πολιτικές, αν υπάρχει δηλαδή πολιτική προέκταση η οποία βγαίνει και στη χώρα ή αν όντως μιλάμε για αλλαγή συσχετισμού δυνάμεων στην Ευρωβουλή. Σήμερα λοιπόν θα έχουμε την ευκαιρία να μιλήσουμε με μία εκ των 41 υποψηφίων ευρωβουλευτών της Ελιάς, η οποία βεβαίως προέρχεται από το Βόλο, γνωστή στην τοπική κοινωνία και όχι μόνο. Η κυρία Κατερίνα Γαργάλα είναι μαζί μας. Καλώς ήρθατε. Να καλησπερίσω τους τηλεθεατές και χαίρομαι που η εμβέλεια του καναλιού σας είναι θεσσαλική, δεδομένου ότι για πρώτη φορά έχουμε σταυρό στο Ευρωψηφοδέλτιο και καλούμαστε να μαζέψουμε σταυροδοσία ανά την επικράτεια. Και είναι μια δύσκολη διαδικασία. Είναι πρωτοποριακή, πραγματικά είναι μια δύσκολη όταν είσαι και ένας άνθρωπος από μια απλή τοπική κοινωνία. Χαίρομαι λοιπόν να καλησπερίσω όλους τους τηλεθεατές στη Θεσσαλία. Και είμαι εδώ για να με ρωτήσετε. Πάμε ευθύς αμέσως στην κουβέντα μας. Ελιά, λοιπόν, η παράταξη η οποία ως σχηματισμός, αν το θέλουμε καλύτερα, ο οποίος διεκδικεί την ψήφο στις ευρωεκλογές. Ποιο είναι το διακύβευμα για αυτό το νέο σχήμα, το οποίο έχει προκύψει βεβαίως μετά τις διεργασίες οι οποίες έγιναν σε ολόκληρη την Ελλάδα, που έρχεται βεβαίως από το ΠΑΣΟΚ, και βεβαίως τι το καινούριο, αν το θέλετε, μπορεί να προσβεύει ενώπιση αυτής της διαδικασίας. Επομένως, να απαντήσω στο ερώτημα το οποίο μου τίθεται και σε όλες τις προεκλογικές μου ομιλίες. Τι είναι η Ελιά? Η Ελιά είναι το ΠΑΣΟΚ και οι υπόλοιπες προοδευτικές, υγιείς προοδευτικές, σοσιαλδημοκρατικές δυνάμεις. Και να κάνω τώρα την εξής εδώ ανάλυση. Η Ελιά δεν είναι ένα εγχείρημα, είναι μεγάλη δημοκρατική παράταξη. Είναι αυτή η μεγάλη δημοκρατική παράταξη η οποία έχουμε μάθει να ζει και να υπάρχει και να μάχεται στα τεχνικά επιμελητήρια, στα εργατικά κέντρα, στην τοπική αυτοδιοίκηση, η μεγάλη λοιπόν δημοκρατική παράταξη, η οποία συσπυρώνει, γιατί η Ελιά αυτή τη στιγμή σε επίπεδο ευρωψηφοδελτίου κάνει μία συσπήρωση όλων των υγιών σοσιαλδημοκρατικών δυνάμεων. Εγώ προέρχομαι από το ΠΑΣΟΚ, είχα κατεβεί υποψήφια βουλευτής ΠΑΣΟΚ Μαγνησίας, όπως θυμούνται οι συμπολίτες μου, το 2012, για πρώτη φορά, φεύγοντας από τα έδρανα τα δικηγορικά, τον καιρό που άλλοι πηδούσαν από το καράβι. Επομένως, αυτή η λεγόμενη κέντρο-αριστερά, ερχόμαστε τώρα εμείς νέοι άνθρωποι να κάνουμε αυτή την ανασύσταση με συσπήρωση των υγιών σοσιαλδημοκρατικών δυνάμεων. Αυτή είναι η Ελιά. Είναι το ΠΑΣΟΚ και οι υπόλοιπες σοσιαλδημοκρατικές δυνάμεις. Οι υγιείς προοδευτικές. Μάλιστα. Το διακύβευμα, κύριε Γαργάλα, των ευρωεκλογών που έχουμε μπροστά μας, ποιο μπορεί να είναι? Δηλαδή, ακούμε για παράδειγμα ο ΣΥΡΙΖΑ, δια του Αλέξη Τσίπρα, να λέει ότι μνημόνιο αντιμνημόνιο, ψήφος κατά της Μέρκελ, ψήφος κατά της συγκεκριμένης ευρωπαϊκής πολιτικής. Τελικά είναι πολιτικό το μήνυμα το οποίο πρεσβεύουν αυτές οι ευρωεκλογές, ή ουσιαστικά θα πρέπει να καταλάβουμε ότι τα πράγματα είναι τελείως διαφορετικά, ότι μιλάμε για μια Ευρώπη, ότι μιλάμε για μια αλλαγή συσχετισμού δυνάμεων, αν μπορούν να γίνουν αυτές, και τι μπορεί να σημαίνει αυτό για την πατρίδα μας? Γιατί αμφιβάλλω αν η πλειοψηφία των Ελλήνων γνωρίζει ουσιαστικά ποιο είναι το κέρδος της ψήφου για μια αλλαγή στο Ευρωκοινοβούλιο. Πολύ σωστά θέτετε το ερώτημα. Ποιο λοιπόν είναι το διακύβευμα αυτών των ευρωεκλογών? Είναι αλήθεια ότι θα πρέπει να καταλάβει ο κόσμος ότι θα πρέπει να μάθει να σκέφτεται κάθε φορά πού ψηφίζει και για ποιο λόγο ψηφίζει. Είναι άλλο πράγμα οι εθνικές εκλογές, άλλο πράγμα οι ευρωεκλογές. Όταν ψηφίζουμε για εθνικές εκλογές, καλούμαστε να ψηφίσουμε τη Νέα Δημοκρατία, το ΣΥΡΙΖΑ ή το ΠΑΣΟΚ, ένα κομματικό σχηματισμό για να βγάλουμε τους εθνικούς βουλευτές. Εδώ τώρα, ξέρετε, καλούμαστε να εκλέξουμε τους καλύτερους Έλληνες ευρωβουλευτές και προσπαθούμε μέσω της Ελιάς, εμείς τουλάχιστον, να ενισχύσουμε
το Ευρωπαϊκό Σοσιαλιστικό Κόμμα. Γιατί στην Ευρώπη δεν υπάρχει ΠΑΣΟΚ, Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ. Υπάρχει το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, το οποίο υποστηρίζεται από τη Νέα Δημοκρατία, το οποίο είναι το κόμμα το οποίο ήταν αυτό που υπογράμμισε και δημιούργησε όλες τις συντηρητικές πολιτικές οι οποίες μας κάναν όλα αυτά τα χρόνια να ματώνουμε και εμάς ως έθνος. Και εδώ να σημειώσω ότι υπάρχουν και άλλες διαφοροποιήσεις του Ευρωπαϊκού Σοσιαλιστικού Κόμματος από το Ευρωπαϊκό Λαϊκό. Αν σκεφτούμε ότι κάποτε ο Μπαρόζο μαζί με τον Ιταλό Πρωθυπουργό είχαν συστήσει στις Αζόρες τους προθήμους και βοήθησαν τον Μπούς το νεότερο να επιτεθεί στο Ιράκ χωρίς την απόφαση του ΟΗΕ. Αυτό τότε είχε γίνει διότι ο σοσιαλδημοκράτης Σρέντερ δεν είχε μπει σε αυτό το εγχείρημα. Βλέπουμε λοιπόν ότι στην Ευρώπη έχουμε τρία κόμματα. Έχουμε το Ευρωπαϊκό, τα βασικά. Το Ευρωπαϊκό Λαϊκό που υποστηρίζεται από τη Νέα Δημοκρατία με τις συντηρητικές πολιτικές που μας μάτωσαν. Το Ευρωπαϊκό Σοσιαλιστικό Κόμμα, στο οποίο εμείς, αυτή είναι η προσπάθειά μας, προσπαθούμε να ενισχύσουμε τις σοσιαλδημοκρατικές δυνάμεις στην Ευρώπη, ώστε να υπάρξει το Ευρωπαϊκό Σοσιαλιστικό, και είναι μικρή διαφορά. Δημοσκοπικά είναι κάτι έδρες. Δηλαδή, αν όντως πάμε και ρίξουμε συνειδητά με τη σοσιαλιστική μας ιδεολογία στην κάλπη Ευρωπαϊκό Σοσιαλιστικό Κόμμα, ελιά. Και εδώ να υπογραμμίσω τη λάθος της Δημάρ που δεν ήταν μέσα σε αυτή τη συσπήρωση, γιατί άλλωστε όλοι αναφερόμαστε στο Ευρωπαϊκό Σοσιαλιστικό Κόμμα και εκεί θέλουμε να εκλέξουμε ευρωβουλευτές. Εδώ λοιπόν τι προσπαθούμε να κάνουμε? Να βγάλουμε το Ευρωπαϊκό Σοσιαλιστικό, γιατί για πρώτη φορά το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο θα ορίσει τον πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής που θα είναι κάτι σαν τύπης πρωθυπουργός, Ευρωπαίος πρωθυπουργός. Προσπαθούμε λοιπόν να βγάλουμε τον Μάρτιν Σούλτς, ο οποίος είναι ένας άνθρωπος που έχει δώσει εχέγγυα, υποστηρίζει κοινωνικές πολιτικές, κοινωνική ατζέντα πια στην Ευρώπη. Πάνω απ' όλα θα πρέπει να βρεθεί στο επίκεντρο της Ευρώπης ο άνθρωπος, γιατί δεν θέλουμε απλά, κύριε Μπαξαβάνο, περισσότερη Ευρώπη. Θέλουμε καλύτερη Ευρώπη. Θέλουμε ανθρώπινη Ευρώπη. Πρέπει να αλλάξουν οι συσχετισμοί. Θα πρέπει να αλλάξουν οι συσχετισμοί μεταξύ Βορράς και Νότου. Θα πρέπει να καταπολεμηθεί η φτώχεια σε όλο το επίπεδο της Ευρώπης. Η παιδική φτώχεια είναι σε δυσθεώρητα ύψη. Θα πρέπει να υπάρξουν πολιτικές που να κάμψουν την ανεργία. Θα πρέπει να υπάρξουν πολιτικές που να βοηθήσουν τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Η Ευρώπη, που έχουμε αποφασίσει αλλιώς να είμαστε, είναι το καλύτερο γήπεδο. Έξω από την Ευρώπη όλα είναι χειρότερα. Το θέμα είναι αν θα είμαστε στο βασικό κορμό της Ευρώπης, υπερήφανοι και αξιόπιστοι, με εθνική αυτοπεποίθηση, ώστε να κατορθώσουμε τη χώρα μας, να την κάνουμε να χτυπάει περήφανα μέσα στην καρδιά της Ευρώπης. Αυτό μπορούν να το κάνουν μόνο οι Ευρωπαίοι σοσιαλιστές. Μπορεί να το κάνει μόνο το Ευρωπαϊκό Σοσιαλιστικό Κόμμα. Γι' αυτό αγωνιζόμαστε. Αγωνιζόμαστε να αλλάξουν οι συσχετισμοί και να προωθηθεί η κοινωνική ατζέντα. Θα πρέπει επιτέλους να έχουμε ένα ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα, θα πρέπει να γίνει ένα πανευρωπαϊκό δίχτυ κοινωνικής φροντίδας, θα πρέπει και στο εσωτερικό να συνεχίσουμε αυτό που ξεκινήσαμε με κυβερνητική σταθερότητα, γιατί η πορεία της εξόδου της χώρας ούτως ή άλλως βαίνει ομαλά, και θα πρέπει να πατάξουμε την διαφθορά. Ακόμα και με τις αστοχίες που είχαμε μέχρι τώρα, όλα αυτά θα πρέπει να συνεχιστούν. Θα πρέπει να συνεργαστεί από εδώ και στο εξής ο δημόσιος με τον ιδιωτικό τομέα, να εξηγιανθεί το επιχειρηματικό και το επενδυτικό περιβάλλον με σταθερό φορολογικό. Όλα αυτά θα πρέπει να συνεχίσουν στην Ελλάδα και ήταν πραγματικά πολύ μεγάλος ο σταυρός που κουβάλισε το ΠΑΣΟΚ για την κυβέρνηση εθνικής αναγκαιότητας σε μια εποχή που θα έπρεπε να έχουμε παστρατιά εθνικών δυνάμεων, θα έπρεπε να έχουμε οικουμενική κυβέρνηση. Και εδώ έχει τεράστια ευθύνη ο ΣΥΡΙΖΑ που δεν μπήκε στην εθνική διαπραγματευτική ομάδα. Και είχε και τεράστιο πολιτικό κόστος του ΠΑΣΟΚ. Βεβαίως, αλλά εμείς δεν κοιτάμε το πολιτικό κόστος. Κοιτάμε το πώς θα βοηθήσουμε τη χώρα μας να ξημερώσει μια καλύτερη μέρα. Και να σας πω κάτι, εγώ είμαι 40 χρονών. Ανήκω σε μια κουρασμένη, ματωμένη γενιά, αλλά και σε μια ελπιδοφόρα γενιά. Γιατί καλούμε να δώσω κοστολογημένες συγκεκριμένες προτάσεις στους ανθρώπους που έρχονται και να στρώσω το έδαφος για αυτούς. Γνωρίζω η κάθε στρατηγική σε τι αποτέλεσμα καταλήγει. Δεν μπορούμε λοιπόν να έχουμε ούτε λαϊκισμό, ούτε λιτότητα. Και θα πρέπει επίσης να σημειώσω ότι στην Ευρώπη πλανάται και το φάντασμα των ακροδεξιών κινημάτων. Ας μην ξεχνάμε τι λεπάει. Όλα αυτά θα τα εγγυηθεί το Ευρωπαϊκό Σοσιαλιστικό Κόμμα. Μάλιστα. Ναι. Και να σημειώσω κάτι ακόμα. Μετά τη συνθήκη της Λισαβόνας, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο δεν παράγει ψηφίσματα, παράγει νομοθετήματα. Που σημαίνει ότι όλοι οι νόμοι θα προέρχονται από την Ευρώπη. Θα είναι πολύ μικρότερο το έργο του Εθνικού Κοινοβουλίου.
Ήδη εγώ, ο νόμος 3500 που δουλεύω για την ενδοοικογενειακή βία σαν μάχημη δικηγόρος, είναι ευρωπαϊκό νομοθέτημα και έχει εισέλθει στη δικαιική ένωμη τάξη μας. Που σημαίνει ότι την αυριανή μέρα μας, τη μοίρα μας, θα την καθορίζουν τα ευρωπαϊκά νομοθετήματα. Άρα πρέπει να βγάλουμε τους καλύτερους των καλύτερων. Δεν είναι showbiz στο κοινοβούλιο. Να βγάλουμε τους άριστους εκείνους ευρωβουλευτές, τους σοσιαλιστές εκείνους άριστους ευρωβουλευτές, για να δώσουν αυτή την κοινωνική Ευρώπη, για να μας δώσουν πίσω μια καλύτερη μέρα και εδώ εμάς μέσα στην Ελλάδα. Και πάνω σε αυτό να συμπληρώσω ότι είναι και η ευκαιρία να αντιστραφεί αυτή η πολιτική ασυμμετριά, η οποία φαίνεται ότι υπάρχει. Βεβαίως, βεβαίως. Το 1950 και το 1960 ζήσαμε μια μεγάλη φτώχεια στην Ελλάδα. Μετά το 1980, και θα τολμήσω να πω με το Πασόκ πρωτοπόρο, ενισχύθηκε το βιωτικό επίπεδο και επίσης ενισχύθηκαν οι δημοκρατικοί θεσμοί. Επομένως, είχαμε τη δυναμική της ανάπτυξης κατά κάποιο τρόπο. Μαζί όμως, δυστυχώς, αναπτύχθηκε και μια δυναμική της παρακμής, διότι δεν προχωρήσαμε ως κράτος σε δομικές μεταρρυθμίσεις και σε εξεχρονισμό, σε δομές, σε πολιτικές, σε νοοτροπίες, σε κουλτούρες. Η κουλτούρα της συνεργασίας είναι μία εξ αυτών. Με αποτέλεσμα η δυναμική από τη μία της παρακμής και η δυναμική της ανάπτυξης δημιούργησαν μια πολιτική ασυμμετρία, ένα παγκόσμιο φαινόμενο, οξύμορο, θα μου επιτρέψετε. Τώρα εμείς ερχόμαστε και καλούμαστε να εξηγιάνουμε τη δυναμική της παρακμής με τις δομικές μεταρρυθμίσεις και να μείνει μόνο η δυναμική της ανάπτυξης. Είναι απλά μαθηματικά. Αλλά θα πρέπει όλοι ως έθνος να μην δούμε τιμωρητικά αυτές τις εκλογές. Θα πρέπει να παράξουμε σκέψη. Θα πρέπει να βάλουμε την ψυχή μας, θα πρέπει να παράξουμε πολιτικό πολιτισμό. Θα πρέπει να νιώσουμε ότι είμαστε Ευρωπαίοι και ισότιμοι με τους άλλους, Έλληνες πάνω απ' όλα Ευρωπαίοι, και να μην είμαστε οι καημένοι της Ευρώπης, να είμαστε εθνικά υπερήφανοι. Και για τα παιδιά μας πάνω απ' όλα. Η δική μου γενιά είναι μια χαμένη γενιά. Ελπιδοφόρα μεν, αλλά ματωμένη. Για την επόμενη γενιά κάνουμε αυτή την προσπάθεια. Μάλιστα. Πριν κλείσουμε την κουβέντα μας, να μιλήσουμε και για την υποψηφιότητά σας. Βεβαίως. Είναι αλήθεια ότι είναι ένα δύσκολο βήμα. Ενδεχομένως, ας μην κρυβόμαστε τώρα, θα μπορούσατε, αν πηγαίνατε σε μια εκλογική διαδικασία, την αυτοδιοίκηση για παράδειγμα, να είχατε ένα πιο εύκολο έργο. Η Ευρωβουλή είναι ένα δύσκολο έργο και αυτό βεβαίως το βλέπετε καθημερινά με την επαφή σας με τους πολίτες σε όλη την Ελλάδα. Είναι αλήθεια ότι σε μένα υπάρχουν τρία συστατικά στοιχεία. Το πρώτο είναι ότι είμαι γυναίκα, και αυτό δεν το λέω ρατσιστικά, διότι υπάρχει και αυτό, γιατί μπαίνουν οι γυναίκες στην πολιτική με ποσόστοση, αυτό κάποτε πρέπει να καταργηθεί. Οι γυναίκες και οι άνδρες είμαστε ισότιμοι και μπορούμε να παράξουμε πολιτική. Όμως θα υπογραμμίσω τη γυναικεία αισθητική, που νομίζω ότι η Ευρώπη τη χρειάζεται. Να υπογραμμίσω ότι πάνω απ' όλα βάζω πλάτη για το χώρο μου, για την κέντρο-αριστερά, που πρέπει να ανασυσταθεί με νέους ανθρώπους και νέες πολιτικές. Επομένως, το πρώτο πράγμα που κάνω είναι ότι βάζω πλάτη για αυτό το χώρο. Με ενδιαφέρει να αγωνιστώ για αυτό το χώρο, για να υπάρχει και να υπάρχει δυνατός, γιατί είναι ο μόνος που εγγυάται την ομαλή πολιτική πορεία αυτού του τόπου. Και δεν κοιτάω το ίδιο το όφελος. Σε δεύτερο επίπεδο, να πω στους Θεσσαλούς συντοπίτες μου ότι προέρχομαι από τον ελεύθερο επαγγελματικό στίβο. Είμαι μια μάχημη δικηγόρος με ειδίκευση στο ποινικό και στο οικογενειακό δίκαιο. Δεν απολαμβάνω ούτε καν μια πάγιας αντιμισθίας. Επομένως, αφήνω τα έδρανα και απλά αγωνίζομαι. Γιατί ξέρετε, κύριε Μπαξεβάνο, έχω όραμα. Έχω όραμα για την Ευρώπη, έχω όραμα για τη Θεσσαλία, και εδώ να υπογραμμίσω τη θεσσαλική καταγωγή μου. Ζω και λατρεύω τον υπέροχο Βόλο εδώ και 30 χρόνια. Έχω έρθει 10 χρονών παιδί. Εδώ έχω παντρευτεί, εδώ έχω κάνει το κοριτσάκι μου, το οποίο τον επόμενο μήνα δίνει πανελλήνιες. Παρά τα αυτά, και αυτό δεν ήταν ένα στοιχείο που με έκαμψε να μην αγωνιστώ στο Ευρωψηφοδέλτιο για μια καλύτερη Ελλάδα και για μια καλύτερη Ευρώπη. Να υπογραμμίσω τη λαρισαϊκή καταγωγή μου. Είμαι Λαρισαία από το Σικούριο της Λάρισας και από τη μητέρα μου και από τον πατέρα μου. Την καρδιτσιώτικη συγγένεια που έχω, δεδομένου ότι ο αρχιτέκτονας άντρας μου, Βάιος Μάγκος, είναι από ένα χωριό, το Φανάρι Μαγούλα, που είναι μεταξύ Τρικάλων και Καρδίτσας. Άρα έχω πάρα πολλούς ανθρώπους συγγενείς και στα Τρίκαλα. Άρα είμαι μια καθαρόιμη θεσσαλική υποψηφιότητα. Και με ενδιαφέρει η Θεσσαλία, γιατί η Θεσσαλία είναι η μικρογραφία της Ελλάδας μας. Και πρέπει να χτυπάει η Θεσσαλία μέσα στην Ευρώπη. Γιατί έχει τρομερά συγκριτικά πλεονεκτήματα. Και εδώ να υπογραμμίσω ότι χρειάζεται να στείλουμε στο Ευρωκοινοβούλιο Θεσσαλούς υποψηφίους, γιατί χρειαζόμαστε τα ΕΣΠΑ, κύριε Μπαξεβάνο. Και πρέπει κάποιος να βοηθήσει την απορρόφηση των ΕΣΠΑ σε συνεργασία με τις περιφερειακές αυτοδιοίκησεις. Αυτό θα πρέπει να το επισημάνω. Νομίζω ότι στους 4 σταυρούς, γιατί το Ευρωψηφοδέλτιο έχει 4 σταυρούς, και εγώ με θάρρος καλώ τώρα τον κόσμο να μου δώσει τον ένα εξ αυτών των 4 σταυρών, τουλάχιστον τους Θεσσαλούς συντοπίτες μου, νομίζω ότι θα κάνω το καλύτερο δυνατό και για τη Θεσσαλία μας και για τη χώρα μας, και πάνω απ' όλα για να αλλάξω αυτό που μας έχει ματώσει στην Ευρώπη, να αλλάξω αυτό το κακό, απλά δημοσιονομικά σκληρό πρόσωπο της Ευρώπης, που πρέπει να γίνει μια υγιής οικονομική ενότητα,
που στο κέντρο της να είναι ανθρωποκεντρική, να έχει πάνω απ' όλα τον άνθρωπο. Αυτό είναι το ζητούμενο και αγωνίζομαι για τις επόμενες γενναίες. Για το παιδί μου πάνω απ' όλα που σε ένα μήνα δίνει Πανελλήνιες, κύριε Βαξεβάνο. Μάλιστα. Εγώ να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τον χρόνο και την παρουσία σας και να σας ευχηθώ καλή δύναμη στον αγώνα. Γιατί είναι δύσκολο, τα ζητήματα είναι πάρα πολλά, τα μηνύματα είναι πάρα πολλά. Αλλά πιστεύω ότι και στο επόμενο χρονικό διάστημα θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε πώς εξελίσσεται αυτή η διαδικασία που είναι πάρα πολύ σημαντική. Να υποστηρίξουν οι πολίτες την ελιά. Δεν είναι εθνική δημοσκόπηση οι ευρωεκλογές. Το διακύβευμα είναι άλλο. Όλα θα προκύπτουν από την Ευρώπη. Θέλουμε Ευρωπαϊκό Σοσιαλιστικό Κόμμα και σοσιαλδημοκρατικές υγιείς προοδευτικές δυνάμεις. Και πιστεύω ότι πρέπει πραγματικά με την ψυχή τους να υποστηρίξουν την ελιά σε αυτές τις εκλογές. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά.